Μωρέ, θα το ρίξω στο πλέξιμο και στο φύτεμα και θα χαλαρώσω τελώς. Για να έρθω λίγο από εδώ, γιατί εσύ κάνεις άλλου είδους δουλίτσα. Ναι. Κάνεις το βελονάκι. Εγώ κάνω το βελονάκι, το παραδοσιακό βελονάκι, αλλά το έχω εξελίξει και φτιάχνω κοσμήματα με αυτό. Μόνη σου? Ναι. Τώρα εσύ τι είσαι, δασκάλα ή συμμετέχεις και εσύ στο σεμινάριο και έχεις προχωρήσει τόσο πολύ, έχεις φτάσει προχωρημένος? Όχι. Εγώ είμαι δασκάλα, διδάσκω το βελονάκι. Λοιπόν, αυτό είναι πιο δύσκολο από εκείνο. Είναι λίγο πιο δύσκολο γιατί είναι και σε μικρότερη κλίμακα, οπότε είναι και πιο δύσκολο να το δουλέψεις. Αυτοί που έρχονται στα σεμινάρια, τι προτιμούν να μάθουνε? Ή ξεκινάνε από τις δύο, πώς το λένε αυτές, τις δύο βελόνες και μετά πάνε στο βελονάκι? Όχι, δεν έχει κάποια σχέση. Ήταν πώς κάθεται. Δεν μου λες, στα χωριά οι γιαγιάδες και οι μεγάλες γιαγιάδες, 80 χρονών, 90, που δεν βλέπουν καλά-καλά, πώς το πάνε το χέρι έτσι γρήγορα? Μετά γίνεται μηχανικά. Κι εγώ, άμα κάτσω λίγο. Δηλαδή, εσύ μπορείς να κάτσεις, ας πούμε, λέω παράδειγμα τώρα, να βλέπεις τηλεόραση και το χέρι σου να δουλεύει? Ναι, έτσι κάνω συνήθως. Αυτό είναι, έτσι και χαλαρώνεις. Με αυτόν τον τρόπο χαλαρώνεις. Πόσες ώρες την ημέρα απασχολείσαι? Εξαρτάται. Αυτό συνήθως το κάνεις στον ελεύθερο χρόνο σου. Αν ήταν όλη μέρα ο ελεύθερος χρόνος σου, αν δεν δούλευες, αν δεν είχες παιδιά, αν δεν είχες σύζυγο, δεν ξέρω πώς είναι η ζωή σου, αλλά θέλω να καταλάβω πόσο θα μπορούσες να έχεις μείνει εκεί κολλημένη? Θα μπορούσα να το κάνω όλη μέρα. Με ένα διάλειμμα για να φάω. Τι έχεις φτιάξει εδώ, για δείξε μας. Που μας είπες για κοσμήματα. Θέλω να το δω. Τι υπάρχει κοσμήματα σε βελονάκι? Αυτά τα πουλάτε μετά? Αυτά είναι project που έχουν βγει από τα σεμινάρια. Είναι τα παιδιά μας, τα οποία πρώτα. τα πουλάτε μετά ή τα έχετε και τα παρουσιάζετε? Τα κοσμήματα συνήθως. Αυτό λέγαμε, θα κάνουμε ένα μπαζάρ 31 με 1η του μήνα σε 2 χώρους, οπότε περιμένουμε όλο τον κόσμο να έρθει να δει τι έχουμε φτιάξει, γιατί όλα θα είναι χειροποίητα. Ποιο, το κουμπί μπροστά, εσύ εγώ το βάλα πίσω. Αυτό είναι πλεκτό με βελόνες πλεξίματος, όχι βελονάκι. Α, ναι. Εγώ δεν το κατάλαβα. Αυτό, Ελένη. Αυτό έχουμε δημιουργήσει. Γρηγόρη, άσε με και εσύ που ξαφνικά έχεις δημιουργήσει και ξέρεις. Αυτά είναι το βελονάκι, ναι. Αυτό πώς μπαίνει στο κεφάλι, κατευθείαν? Αυτό μπαίνει στο δικό μου το κεφάλι. Για βάλ' το. Για να το δω. Α, είναι πολύ ωραίο. Εσύ το κάνεις αυτό? Ναι. Για να δω και αυτό. Α, και αυτό είναι ωραίο. Δεν το πιστεύω, μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι η βάση πλεγμένη με το βελονάκι. Έχει και βρει τη θέση του. Ναι. Λάκα κάνω, εδώ το κοντινό. Ήταν πολύ ωραίο. Για να δω και αυτά εδώ. Και αυτό. Εσύ το έχεις κάνει και αυτό? Ναι. Α, βρε χρυσοχέρα, εσύ δεν σταματάς καθόλου όλη μέρα. Είσαι παντρεμένη? Όχι. Έχεις χρόνο. Έχεις χρόνο. Για να δω και αυτό. Πού γίνονται τα σεμινάρια? Τα σεμινάρια γίνονται στους Κύκλους. Είναι ένας χώρος στο Θησίο, Ηρακλειδών και Δημοφώτους 11. Ναι. Και έχουμε διάφορα μαθήματα για διάφορα γούστα και ηλικίες.